It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Θυμάμαι στιγμές και συγκινούμε. Γενικότερα το συναισθηματικό δέσιμο με την κατασκήνωση είναι πάρα πολύ δυνατό. 14 χρόνια τώρα νομίζω, είναι πάρα πολλά τα χρόνια. Είναι πάρα πολύ ωραίες και πάρα πολλές εμπειρίες εδώ μέσα. Ήταν ένα αρκετά ιδιαίτερο καλοκαίρι, μιας και ήταν η πρώτη μου χρονιά στην κατασκήνωση. Λυπάμαι που τελειώνει, αλλά χάρηκα που το έζησα. Γελάσαμε, συγκινηθήκαμε, αγχωθήκαμε, ανακουφιστήκαμε, αλλά στο τέλος πήγαν όλα καλά. Είμαστε ευχαριστημένοι, περάσαμε ωραία μαζί με τα παιδιά, κρατάμε τα καλά, μαθαίνουμε από τα όποια πράγματα μπορούμε να βελτιώσουμε εδώ στην κατασκήνωση, να βελτιωθούμε σαν άνθρωποι και σαν κατασκήνωση και προχωράμε για την επόμενη σεζόν. Έχω να πω ότι αυτό το καλοκαίρι πέρασε πάρα πολύ γρήγορα. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη για τις φιλίες και τις καινούργιες γνωριμίες που έκανα και θέλω να ευχηθώ σε όλους ένα καλό υπόλοιπο καλοκαιριού. Bye! Πώς θα το προστοεξηγήσεις? Κατασκήνωση είναι πάρα πολλά πράγματα και έχουμε λίγο χρόνο. Είναι ανεμελιά, είναι παιχνίδι, είναι παιδικά γέλια, είναι νέοι φίλοι και πάνω απ' όλα είναι ένα ξέχαστο καλοκαίρι, πιστεύω, για όλους. First you both go out your way and the vibe is feeling strong, and what's small turn to a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken, the love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach, so remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side, and now you gon' be with me for the last ride. Νομίζω φέτος ότι η χρονιά του καλοκαιριού 2024 ήταν από τις πιο όμορφες κατασκηνωτικές χρονιές. Φαίνεται ήδη στα παιδιά που φεύγουν την τελευταία μέρα ότι φεύγουν με μια άβρα ευχαρίστησης ενός καλοκαιριού που κάνανε νέους φίλους, νέες παρέες και αυτό φαίνεται στα μάτια τους. Ειλικρινά μπορώ να πω ότι φέτος έγινε ένα από τα καλύτερα καλοκαίρια και αυτό βέβαια έχει και κάποιους συντελεστές. Τα στελέχη, τους ομαδάρχες, το προσωπικό που είναι πάντα πάνω από τα παιδιά και βοηθάνε στο οτιδήποτε και σε όποια ανάγκη έχουν. Είναι κάτι το ξεχωριστό. Είναι κάτι το οποίο μένει εδώ πέρα στην καρδιά σου, όσο καιρός και να περάσει. Εννοείται πως πάντα έρχεται αυτή η στιγμή που αποχωριζόμαστε, λέμε αντίο, αλλά δεν είναι ένα τελειωτικό αντίο, δεν λέμε αντίο για πάντα. Είναι ένα αντίο του στυλ θα ειδωθούμε ξανά. Τα λέμε σύντομα στο πανηδίνο. Φέτος είδα την κατασκήνωση από πάρα πολλές πλευρές και ανοίξανε μπροστά μου και ορίζοντες που δεν είχαν ανοιχθεί πολλά χρόνια τώρα. Πάρα πολύ ωραία σεζόν για τη μια φορά και έναν καιρό, αλλά επειδή μια φορά και έναν καιρό δεν είναι μόνη της και έχει και ένα σωρό άλλες κατασκηνώσεις που ταυτίζεται, γι' αυτό το λόγο είναι αμφίροπη και τα αισθήματά μου συγκεχημένα για τη φετινή χρονιά. Θα ευχόμουν όμως να μην ξανάρθει ένα τέτοιο καλοκαίρι με τέτοια θλιβερά γεγονότα
και να ζήσουμε από εδώ και στο εξής μόνο ευχάριστες διακοπές με τα παιδιά και είναι ό,τι καλύτερο να κάνει κανείς διακοπές με παιδιά. Σαν και μπαίνω. Without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Η ομάδα ψυχαγωγίας του 2024 σας εύχεται καλό χειμώνα. Και να θυμάστε, η κατασκήνωση πάντα έρχεται. Έλα και εσύ μην το σκεφτείς μια φορά, καν τουρου τουρου τουρου.